απευθυνθεί στην αγάπη σας. Συμβαίνει να είναι ο μοναδικός ζών δολικοδρόμος της όλης μεταπολεμικής σταδιοδρομίας της ιστορικής περιπίστου και εποχινής Αθωνιάδος Εκκλησιαστικής Ακαδημίας από την ημέρα των τελετών και του αγιασμού επί την έναρξη των μαθημάτων την 18η Οκτωβρίου 1953 ως μαθητής, κατά τη συμβολή της στους ιστορικούς πανηγυρισμούς επί τη χιλιετία του Αγίου Όρους ως καθηγητής και κατά της απεσίας μνήμης περιπέτειές της στις αρχές της δεκαετίας του 1970 ως σχολάρχης της, μέχρι και σήμερα στους εορτασμούς της συμπληρώσεως της 40ετούς λειτουργίας της, ως θέος όλων αυτών και ρέκτης της ιδεολογίας της, ηθικός συμπαραστάτης και αμετανόητος εραστής της εθνοφιλούς προσπαθίας της. Συγχωρήσατε επομένως σε βαρισμιότατε Άγια Καρπάθου και Κάσου, εκπρόσωποι της αυτού Θεοτάτης Παναγιώτος του Οικουμενικού ημών Πατριάρχου Κυρίου Βαρθολομαίου, Άγιοι εκπρόσωποι της Ιεράς Κοινότητας, αξιότιμοι κύριοι, φίλτατοι, ομογάλακτοι, απόφοιτοι και συμπαθέστατοι μαθητέ μου, την ιδιαίτερη συγκίνηση που διακατέχει την ψυχή μου τούτη τη στιγμή που βρίσκομαι μέσα σε αυτό το ιερό τέμενος της αγιορητικής και εκκλησιαστικής παιδείας, μέσα σε ατμόσφαιρα τόσο πλούσια σε εκδηλώσεις συναισθηματισμών, εξαιτίας παρουσιών που τόσο έντονα ερεθίζουν σε αναμνήσεις μαθητικών προσπαθειών και διαγωγών και όνειροπολίσεων και βιώσεων στιγμών όντως ανεπαναλήπτων, ενώπιον σκυράς όλης μαθητών μου ιδιαίτατα, από τους οποίους από τη θέση αυτή για την ευκαιρία και συγχρόνως με τον χαιρετισμό μου, αυτόβητα επιθυμώ να ζητήσω τη συγγνώμη τους για τις όσες φορές κατά την άσκηση των καθηκόντων μου ως σχολάρχης αποδείχθηκα εναντί των περισσότερο αυστηρός από όσο τα περιστατικά απαιτούσαν και περισσότερο επίοικης από όσο η δικαιοσύνη αξιούσε. Οι στιγμές όμως αυτές και το πρόγραμμα εν ώψη μάλιστα ενάρξεως και της ολονυχτίου αγρυπνίας δεν προσφέρεται για λεπτομερέστερες εξομολογήσεις και για πιστικούς απολογισμούς, ούτε επιτρέπουν στην πρόθεσή μου διαλόγου να εκδιηγηθεί τις νοσταλγικές όσο και συγκινητικές εκείνων των χρόνων και καιρών επιδόσεις σας πάνω στα έδρανα ή στους ταλάμους και τους άλλους χώρους της σχολής, ή τις δικές μου από την έδρα προσπάθειες ή και από άλλη θέση αντιμετώπισή σας και της εν γέννη μαζί σας συμπεριφοράς μου. Απλώς μια χαιρετιστήριο προσλαλιά προσπαθούν να αρθρώσουν αυτές οι λίγες λέξεις προς όλους σας για την πρόθυμη παρουσία σας σε αυτούς τους εορτασμούς. Μια αξιόχρη έκφραση ευχαριστειών σε όσους λίγα φιλοτήμως προσφέρθηκαν και αγωνίστηκαν ώστε να μην περάσει ιστορικός αστάθμευτο το σημερινό της Αθωνιάδος Ιωβιλέου και από πλευράς μας αδόξαστο και αστεφέστο επίκαιρό του. Και ένα ευγνώμων εκ βαθέων εκέκραξα προς τον ύψιστο Θεό και την προστάτητα του Αγίου Όρους Κυρία Θεοτόκο, διότι όσα καλά κατορθώθηκαν στη σχολή, στον τομέα της αρετής και της παιδείας, στον τομέα της προσφεράς τελεχών στον αγιορητικό μοναχισμό, στον ιερό κλήρο της Εκκλησίας μας και στον τομέα του εθνικοθρησκευτικού επηρεασμού της ευρυτέρας κοινωνίας μας με ενδύμους οικογενειάρχας, με αξιούς εκπαιδευτικούς και άλλους επαγγελματίες, στην ουρανότεν επίβλεψη και επισκίαση οφείλεται. Θα ήταν όμως για μένα ασύγνωστο αμάρτημα αν δεν έκανα και ευλαβή αναφορά στη μνήμη των Αγίων της Αθωνιάδος, των ανδρών εκείνων που ήρθε στήριξαν αυτήν και το έργο της με τη δύναμη της μορφώσεως και της αγιότητός τους, όταν προς τούτο κλήθηκαν από τα τότε μέλη της Ιεράς Κοινότητος, όπως οι Άγιοι Μακάριος, ο πρώην Κορίνθου, Νικόδημος ο Αγιορείτης, ως έφοροι, Αθανάσιος ο Πάριος ως διδάσκαλος, είτε ως απόφοιτοι και φορείς του Ορθοδόξου φρονήματος και της αγιορητικής τα πάτρια σταυρότητος. Την μένα τον Ιάδα εδόξασαν,
την δε Ορθόδοξη Εκκλησία εφήνιξαν με την έκχυση του μαρτυρικού αίματός των, όπως ο εις Απόστολος Κοσμάς ο Αιτωρός και οι νεομάρτυρες Αθανάσιος Κουλιακιώτης, Κωνσταντίνος ο Ιδραίος, καθώς επίσης και ο την χωρία των Οσίων Κοσμήσας, Κύριος Παπαδόπουλος ο Πάρη. Έχει, βλέπετε αγαπητοί μου, η Ιερά Κοινότης του Αγίου Όρους και όσοι εκ του λοιπού αγιορητικού κόσμου ευμενώς υπέρ της Αυτουνιάδος προνούν, διάκυνται και ενεργούν τη μεγάλη τιμή και το εξαιρετικό προνόμιο, προβάλλονται στο καλό έργο της σχολής, πλέον των άλλων, να τονίζουν υπερβαλλόντος και ακριβοδικαίως το γεγονός τούτο. Δηλαδή, το ότι η Αυθονία συνερρυθμεί και αγίως μεταξύ των εμφόρων της και των διδασκάλων της και ιερομάρτυρας και μάρτυρας μεταξύ των αποφύτων της. Σεβασμιότατε Άγιε Καρπάθου και Κάσου, εκπρόσωπε της αυτού Θεοτάτης Παναγιώτους του Οικουμενικού ημών Πατριάρχου Κυρίου κ. Βαρθολομαίου, απόφοιτε της Αυθονιάδος, πρώην αρχιγραμματές της Ιεράς Κοινότητας και συμμοναστά Λαβριώτα, παρακαλούμε, διερμηνεύσατε προς την Παναγιότητά του τις ευχαριστίες και την ευγνωμοσύνη πάντων για τη σεβασμιότητά σας εκπροσώπησή της. Σεβαστή Ιερά Κοινότης, δεχτείτε τις ευχαριστίες όλων για τη συμβολή σας στη λαμπρότητα των πανηγυρισμών αυτών. Αγαπητοί συνάδελφοι, περιπόθητοι συμμαθητέ και φίλτατοι μαθητέ μου, αναφωνώντος παρέστη, σας ασπάζουμε εν Κυρίου όλους, ειρήνη πάσα. Μόνο δύο λέξεις θα πω. Για να ευχαριστήσω τον αγαπητόν αδελφόν. Για μένα είναι πολύ δύσκολο να λέγω Άγιε Ροδοστόλου ή κάτι άλλο. Για μένα είσαι ο Χρυσόστομος και για σας είμαι ο Αμβρόσιος. Ειλικρινά αυτή τη στιγμή που βρίσκομαι με όλους εσάς, αισθάνομαι την υποχρέωση περισσότερο ως απόφοιτος της σχολής. Κατά δεύτερον λόγο ως λαμπριώτης. Και βεβαίως για μένα είναι υψίστη τιμή που εκπροσωπώ και την Θεοτά, την Παναγιότητα, να εκφράσω προς όλους την πατριαρχική γενευλογία για το έργο που επιτελείται στην Αθωνιάδα Σχολή, για το έργο το οποίο επετέλεσε ο αείμνηστος γέροντάς μου και πρώτος σχολάρχης της Αθωνιάδος Σχολής, Μητροπολίτης Κόου από Μιλιτουπόλεως, ο Λαμπριώτης, ο παραδερφός μου, Θεοφιλέστατος Επίσκοπος Ροδοστόλου Χρυσόστομος, αλλά και εξίσου παραδερφός μου, ο νυν Θεοφιλός και Θεαρέστος, ποιμένων αυτήν την ορκάδα του πνεύματος, την Αθωνιάδα Σχολή, Μικραγιαννανίτης Πατήρ Νικηφόρος. Φαίνεται η Λάβρα είχε ένα μεγάλο προνόμιο στην ιστορία, όχι μόνο τη σύγχρονη που είναι αγιορητική, αλλά και την παλαιότερα, να δεσπόζει δια της παρουσίας της στον χώρο της παιδείας του Αγίου Όρους. Και σε άλλες περιόδους των 240 ετών λειτουργίας της Αθωνιάδος, είτε υπό μαλές είτε υπό ανώμαλες συνθήκες, πολλοί λαμπριώτες υπήρξαν διδάσκαλοι και καθηγητές. Εγώ ευτύχησα, και είναι μια εξομολόγηση, διότι πήγα σε εκκλησιαστική σχολή, να έχω δύο σχολάρχας που εχρημάτισαν εις την Αθωνιάδα. Εις μεν την εκκλησιαστική σχολή της Ξάνθης, των αείμνηστων Αθανάσιων των Παντοκρατορινών. Έναν αξιόλογον άνθρωπο, φαινόμενων γνώσεως και ήθους αγιορητικούς. Και στα 2 χρόνια που έκανα στην Αθωνιάδα Σχολή, να έχω τον αείμνηστον γέροντά μου,
τον Μητροπολίτη, τον Επίσκοπον τότε Μιλιτοπόλεως Ναθαναήλ τον Λαμπριώτη. Ειλικρινά συγκινούμε, το είπα και το πρωί στην δοξολογία, και ευχαριστώ τον Άγιο Σκολάρτη και τους καθηγητάς αλλά και τους μαθητάς που είχαν την καλοσύνη να μου κάνουν αυτήν την μεγάλη τιμή, το πόσο συγκεκινημένος αισθάνομαι. Το πρωί συγκράτησα τα δάκρυά μου διότι δεν ήθελα να δείξω αδυναμία που βρισκόμουν στον χώρο αυτό. Σήμερα νέα συγκίνηση, διότι είναι μαζί μας ο ήρωας μιας μεγάλης περίοδου της ιστορίας της χώρης, ο Άγιος Ροδοστόλου. Χαίρομαι επίσης που κοσμεί την τράπεζα, την κοινοβιακή της σχολής, ο εξαίρετος Αγιορείτης, ο πατήρ Δανιήλ ο Ιβηρίτης, από τους παλαιούς αποφύτους της Αθωνιάδος σχολής. Και είναι βεβαίως πάρα πολύ μεγάλη χαρά το ότι σε αυτόν το δείπνο της χαράς παρίστανται ως εκπρόσωποι της εφορίας της σχολής ο κατανόμων αντιπρόσωπος της Μονής Βατοπεδίου και ο επιστάτης και αντιπρόσωπος της Μονής Γρηγορίου. Στα χρόνια μας είχαμε έναν θαυμάσιο πρόεδρο της εφορίας, τον αείμνηστον Βατοπεδινόν Ευμένιο, και όταν δίδαμε τον όρκον στην Ιερά Κοινότητα για να πάρουμε τα απολυτήρια, ενθυμούμε ότι μας έδωσαν και ένα θαυμάσιο βιβλίο, τα πνευματικά γυμνάσματα του Νικοδήμου. Και χαίρομαι διότι παρόλο που έχω ασχοληθεί με την αγιορειτική ιστορία και η διατριβή μου η ενέσιμος στην Χάλκη ήταν η ιστορικο-κανονική εξέλιξη του αγιορειτικού πολιτεύματος, θα πω ότι λυπούμε που δεν ήξερα ότι ο Άγιος Νικόδημος υπήρξε έφορος της σχολής. Δεν θέλω να σας κουράσω διότι θα μας δοθεί ευκαιρία και αύριο. Θέλω πάλι να εκφράσω την χαρά που βρίσκομαι μαζί σας για να ευχηθώ στους νυν μαθητάς της Αθωνιάδος σχολής να έχουν πρόοδο, επιμέλεια, ήθος και να αισθάνονται πάντοτε ότι πέραν της στοργής της Αγίας του Χριστού Μεγάλης Εκκλησίας έχουν και τη στοργή και το ενδιαφέρον της Ιεράς Κοινότητος και το ανίστακτο ενδιαφέρον του Αγίου Σκολάρχου και των διδασκόντων. Σας καλωσορίζω και εγώ και εύχομαι αυτές τις 2 ημέρες που θα είμαστε εδώ να αλληλογνωριστούμε. Οι παλιοί να γνωρίσουν τους νεωτέρους και οι νεότεροι τους παλιότερους. Βέβαιος ο χώρος της σχολής είναι μικρός και δεν μπορούν οι νεότεροι μαθητές για τους οποίους και γίνεται αυτή η επικοινωνία να είναι απόψε μαζί μας και να συνεορτάζουν και αυτοί στον χώρο αυτόν της Αθωνιάδος Ακαδημίας. Σας ευχαριστώ πολύ. Λίγο παλιά. Με τι γέροντα. Απόψε όχι, γιατί θα έχει σερνετία και επιπληρώτων θα πάνε οι άλλοι νηστικοί έξω. Δυστυχώς αισθανόμεθα ζωηρά την ανάγκη να εκφράσουμε τα σαπήρους ευχαριστίας μας, τα ευγνώμονα συναισθήματά μας, θα με επιτρέψετε, προς τον Άγιο Ροδοστόλου, που τον είχαμε και σχολάτη και με τα συναισθηματικά μαζί, δεμένοι, να εκφράσουμε τα ευχαριστίας στον Άγιο Καρπάχο που βρίσκεται μαζί μας και στον Άγιο Σχολάτη. Να είσαι καλά. Εγώ σε επέλεξα να είναι παραπολιτική τα χρόνια. Θεός ευλογήσει τα θαύματα. Πλασμάτων και
να φτάνει τη σχολή τάφη, του Αγιονίμου, ημονόρη και του κόσμου άπαντης αιώνας αιώνων. Αμήν έφρανας ημάς, Κύριε, εν της κλίμασης σου και της έης των χειρών σου να διασάμεθα, σημειώθη τιμάς το φως του προσώπου σου, Κύριε, έδωκας ευρωσύνης τας καρδίας ημών από καρμούς οίκου ύμνου και έργα αυτών εν ευχήστημεν, εν ειρήνη επί το αυτό και μυθισόμεθα και γνώσομεν, ότι εσύ, Κύριε, κατά μόνας επελπίδη κατόξας ημάς, δόξα Πατρί και Υιό και Υιού Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αμήν. Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Κύριε Λέησον, Δεσποτάγι ευλόγησον. Με θυμών ο Θεός Θεός του Θεοχάρητη και φιλανθρωπία πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα Συ ο Θεός ημών, δόξα Συ. Ο Θεός συγχωρήσει και λύσει τους ευσεβείς και ορθόδοξους χριστιανούς, σκοπιώντας και διακονούντας πατέρας και αδελφούς ημών. Ο Θεός διαπρεσδιών της περευλογημένης δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Πατέρ Μαρίας, του τιμίων δόξου προφήτη προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων δόξων και πανεκείμενων Αποστόλων, των Αγίων δόξων και κανονίκων μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών των Αγίων Όρια